Το χωριό πόσο μεγάλο ήταν? Ήταν 50 οικογένειες. Δεν ήταν πολύ μεγάλο χωριό. Όχι, δεν ήταν. Καμιά 200 και άτομα. Τότε οι οικογένειες ήταν μεγάλες. Εμείς ήμασταν 6 παιδιά. 6 παιδιά και 2 γονείς. Και 2 γονείς. Όλοι μένατε εκεί πέρα στο χωριό, Εκεί, ναι. Εκεί μέναμε και ποντοί και θρητώτες. Ναι. Και να φανταστώ ότι ήρθαν, όπως ήρθαν και οι δικοί μου, το 22, ξέρω εγώ, μετά. Ναι, το 22 ήρθε ο πατέρας μου, φευγάντος από την Τουρκία. Έτσι ήρθε και ο παππούς. Παίρναν αυτούς και τους κάνανε, δουλεύανε σαν αναγκαστικά έργα. Έφυγε ο μπαμπάς μου, πήγε από τη Ρωσία μεριά και από εκεί κατέβηκε στην Ελλάδα. Ήταν 2 χρόνια πιο μπροστά από τη μάνα μου και τον μεγάλο μου αδερφό. Το πρόβλημα με τους Βουλγάρους ερχόντουσαν, και αυτό πίεση των ανταρτών. Και λέγαν, οι Βούλγαροι ρωτούσαν, έρχονταν αντάρτες στο χωριό. Εμείς πιεσμένοι από τους δικούς μας καταπιάδες, λέγαμε όχι. Ενώ αυτοί το ξέραμε ότι έρχονται. Καλά, τι να πεις. Τι να πω. Μας πίεζαν και εκεί οι αντάρτες. Να μην πείτε ότι ερχόμαστε. Αφού ήρθαν μια μέρα αυτή απρόοπτα και βρήκανε έναν αντάρτη, τον αδερφό μου. Τότε την εποχή εκείνη είχαμε πολλούς λύκους. Ζώα, είχαμε ζώα, μεγάλα ζώα, γελάδες, γόδια, τέτοια. Και κατσίκια είχαν πολύ πιο μπροστά. Επειδή ο λύκος ανάγκασε μια αγελάδα μας που δεν μπορούσε να έρθει στο χωριό, τη σφάζουν εκεί, ο αδερφός μου τη σφάζουν, την κομματιάζουν και το μέρος που λάγκασε ο λύκος του πετούσαν. Τα άλλα τα κρατούσαν για μας. Αυτοί το ακούσαν αυτό, οι καταπιάδες. Ναι. Και έρχονται, το παίρνουν και το πήγανε και το φάγανε αυτοί. Και τον κατηγορούσανε σαν... Ότι τροφοδοτούσε τους αντάρτες. Όχι, ήταν ο χασάπης των ανταρτών. Δηλαδή εκεί μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Ναι. Πήραν αυτό και κατηγορήθηκε ο άνθρωπος σαν χασάπης των ανταρτών. Θα σας δείξω τον αδερφό μου, τον μεγάλο, τον πατέρα μου. Δεν έχω τον άλλον αδερφό μου. Σιγά θα το φέρω. Αυτοί είναι που τους δολοφόνησαν οι Βούλγαροι, Ναι, θα το φέρω τώρα. Αυτή είναι η μάνα μου, ο μεγάλος μου αδερφός που ήρθε από την Τουρκία 7 χρονών, πατέρας μου, ο οποίος ήρθε εδώ στην πατρίδα μετά 2 χρόνια και βρεθήκαν με τον μπαμπά μου η μαμά. Και ανεβήκανε, τότε υπήρχαν πολλές αρρώστιες εδώ κάτω. Για να αποφύγουν τις αρρώστιες. Πάμε εκεί στα ψηλά, στα βουνά. Πήγαμε πάνω εκεί. Είναι ακόμα ένας αδερφός μου, μικρότερος από αυτόν. Δεν έχω καμιά φωτογραφία δικά του. Δεν προλάβατε να έχετε φωτογραφία. Δεν βγάλανε, ξέρω εγώ τι να πω. Αυτός ήρθε εδώ. Και ο άλλος αδερφός που σκοτώθηκε μαζί με αυτόν εδώ και τον πατέρα, δεν τους σκοτώσαν όλους μαζί. Πρώτα σκοτώσαν τον αδερφό μου. Ήταν στις φυλακές του Ζαχαριάδη που λέγαμε. Εγώ διάβασα ότι είναι εκεί τώρα που είναι η Αλφα-Μπανκ, η τράπεζα. Εκεί πέρα είναι. Από εκεί έπιανε προς το... Ήταν άλλο κτίριο, εκεί είχε φυλακές. Ναι, μάλιστα. Προς το Μασούτι πήγαινε. Δεν ήμασταν, το σχολείο δεν ήταν άκρια. Το γυμνάσιο δεν ήταν άδεια, ήταν πιο εκεί από την Αλφα-Μπανκ. Εκεί από το γυμνάσιο, το υπόγειο, είχαν αυτούς.
αυτούς και τον άλλον τον αδερφό μου, τον Αντώνη. Αυτός είναι ο Ηρακλής, πραγματικός Ηρακλής, ήταν λεβεντόπεδο. Το πιο λεβεντόπεδο του χωριού ήταν. Ήρθε εδώ, υπερέτησε στην Αλβανία, ήρθε με τα πόδια από την Αλβανία εδώ και ήρθαν οι κύριοι Βούλγαροι και τους σκοτώσαν. Αυτοί ήρθαν μια φορά, δηλαδή οι Βούλγαροι, επειδή ξέραν ότι έρχονταν αντάρτες στο χωριό, ήρθαν πολύ πρωί. Δεν είχε ξημερώσει. Ναι. Με ομίχλη είχε, ήρθαν στο χωριό, περικυκλώσαν το χωριό, μπήκαν μέσα και μαζέψαν όλους τους άντρες. Και εσάς μαζί. Αν ήθελε αυτός, γλίτωνε, αλλά ήταν τόσο αθώοι. Αυτοί που σκοτωθήκαν ήταν πολύ αθώοι. Λέγανε, εμείς δεν κάναμε τίποτα. Τι μας κάνουν, τίποτα. Κι όμως Ναι. ήρθανε πρωί αντάρτες, οι Βούλγαροι, τους μαζέψαν. Για πόσα άτομα περίπου τώρα, πόσους μαζέψαν? 2 φύγανε, καμιά 20-21 άτομα. 21 άτομα τους μάζεψαν. Εκεί γύρω πρέπει να ήταν. Ναι. Και παραπάνω, 23 άτομα. Γιατί έχω έναν αδερφό που πέθανε εδώ μετά και αυτός ήταν. Είχαμε 4 άτομα στη φυλακή. Από την Κάθε οικογένεια. μέρα η μάνα μου, μέρα παραμέρα, από το χωριό ετοίμαζε φαγητά και τα έφερνε εδώ. Πόσα μέρα χιλιόμετρα? παραμέρα. Από εδώ εκεί θα είναι 25 χιλιόμετρα. 25 χιλιόμετρα πάνε, έλα, κάθε μέρα. Ναι. Όχι κάθε μέρα, μέρα παραμέρα. Μέρα παραμέρα. Παραπάνω. Από το Μακροχώρι είναι μισή ώρα. Ναι. Παραπάνω από μισή ώρα. Να, αυτά είναι. Το Λαφοχώρι το ξέρεις? Από πίσω, ναι. Ακριβώς από πίσω από το Λαφοχώρι ήμασταν. Ήμασταν κοινότης Πλαταμόνος. Ο Πλαταμόνας είχε όλα τα μικρά χωριά, τα είχε αυτό σαν μια κοινότητα. Εκεί είναι η κοινότητά μου, δηλαδή εκεί γεννηθήκαμε εμείς. Και πόσο καιρό τους κράτησαν στη φυλακή οι Βούλγαροι? 4,5 μήνες μου φαίνεται. 4,5 μήνες, τόσο πολύ καιρό, Ναι, 4-4,5 μήνες κάπου εκεί. Καθημερινός ξύλο. Καλά, ναι, οι Βούλγαροι. Τι να πούνε οι άνθρωποι, τι να πούνε. Όλοι ήταν σε ένα τόσο μέρος, 20 και άτομα, 23 άτομα. Ήταν σε ένα μέρος και τι να πω. Λυπάμαι αυτόν τον άνθρωπο. 16 χρονών ήταν ο τέταρτος ο δικός μου μέσα. Ναι. Και επειδή ήταν μικρός μαζί με έναν άλλον, τους βγάλανε 16άριδες. Ναι. Ο άλλος ήταν 18, αυτός ήταν 27, μπαμπάς μου 40 τόσα. 18άριδες τους εκτελήσανε, τι φταίνε αυτά τα παιδιά. Ναι. Και επειδή ήταν 16 ο τελευταίος μας, τον βγάλαν αυτόν και έναν άλλον Τσιπλαντώνης λεγόταν. Ναι. Αυτούς τους βγάλανε. Και 2 γεροντάκια. Και 4 άτομα βγάλανε. Ναι, 4 άτομα βγάλανε. 1, 2, 3, 7 άτομα βγάλανε. 7 άτομα. 1, 2, 3, 7 άτομα βγάλανε. Τους φέρανε εδώ στις φυλακές. Και από εκεί πήραν τον αδερφό μου, τους σκοτώσαν εδώ στη διασταύρωση. Μαζί με έναν άλλον. Στη διασταύρωση που είναι το Κυκλικό ή κάτω στη διασταύρωση Χρυσούπολης? Στη διασταύρωση, στη Χρυσούπολης. Ναι. Πιο εδώ από την Εγνατία που είμαι. Ναι, κατάλαβα. Εκεί πέρα, στη διασταύρωση. Ναι, εκεί ανάμεισα, μου φαίνεται του Αργυριάδη χωράφια ήταν εκεί, κτήμα. Εκεί σκοτώσαν τον μεγάλο μου αδερφό, Τον Ηρακλή. τον Ηρακλή, Ναι. και έναν άλλον, δεν ξέρω πώς λεγόταν, Κωνσταντίνος μάλλον λεγόταν το όνομα, το επίθετο. Βεργίδης, δεν ξέρω ακριβώς. Και με σειρματόσκηνα δεμένα, με Σαν χειροπέδες. σύρμα με αγκάθια. Α, Ναι,
σειρματόσχηνα δεμένους τους πηγαίνανε. Σκοτώσανε τον ηλικιωμένο, ήταν πιο ηλικιωμένος ο άλλος, τον κομματιάσανε. Το κομματιάσανε. Τον άλλον τον σκοτώσαν και αυτόν τον κάναν με τα σπαθιά του. Έχει γίνει αλόνι το χωράφι και ήταν η σιτάρη. Αυτός τους επιτέθηκε και 2 Βούλγαροι ήταν. Τους επιτέθηκε, αλλά τι να κάνει, δεμένος αν ήταν ελεύθερος, γλιτώναν αυτοί. Ναι, και στο τέλος τον κάναν κομμάτια. Μέσα στο σακί το μαζέψαμε. Εγώ δεν ήμουν τότε μαζί με τη μάνα μου. Η μάνα μου και χωριανοί πήραν τον άλλον, πήραμε και τον αδερφό μου μέσα στο τσουβάλι. Ναι. Και το θάψανε εδώ στη Ζαρκιστία. Ζαργαλικά είναι θαμμένος. Ήτανε. Τον έβγαλε ύστερα η μάνα μου, τον πήγε στην Καβάλα στα μνήματα εκεί. Ναι. Αυτά μέχρι τώρα τι να σου πω άλλο. Τους υπόλοιπους που είχαν φυλακισμένους. Τους υπόλοιπους τους μεν εδώ απάνω στο βουνό τους. 8 σκοτώσαν εδώ απάνω στο βουνό. Τον αδερφό μου τον άλλον και κάτι άλλα παλικάρια τους σκοτώσαν εδώ απάνω στο βουνό. Στη Ζακαδία πάνω. Ναι. Πάνω, όχι από την άλλη μεριά. Κατάλαβα. Πάνω από την Περνή. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Σκοτώσαν εδώ. Και τους άλλους 8 και 8, 16, πάνω από τη Λεύκη, εμείς από εκεί κατεβαίναμε για να πάνε στην Καβάλα. Πηγαίναμε τα ζώα στην Καβάλα τότε αυτή. Από εκεί μέσα από τις ρεματιές κατεβαίνανε στη Λεύκη, βγαίναν στην Καρβάλη και πήγαιναν και στην Καβάλα μετά. Εκεί πάνω από τη Λεύκη σκοτώσαν τους άλλους 8. Και μετά από αυτό, τους 8 που πήγαν πάνω από τη Λεύκη ήταν απόσπασμα. Ναι. Σκοτώσανε, ανεβαίνουν από εκεί στο χωριό μας, βάζουν φωτιά όλα τα σπίτια και πήγανε. Τότε έγινε και η καταστροφή του χωριού. Τότε έγινε, γιατί εγώ ήμουν απέναντι από το χωριό με τη μάνα μου, είχαμε καλαμπόκια, ήταν, θυμάμαι. Θυμάμαι και είχε Μάιος μήνας, ήταν κάτι. Εγώ βγήκε, είχαμε την αδερφή στο σπίτι. Η αδερφή βγήκε πάνω από το σπίτι, απέναντι ήμασταν εμείς, φώναξε μάνα, άκουσε μάνα μου, φεύγε. Εγώ σιγά σιγά μόνος μου ήρθα έξω από το χωριό και εγώ ήταν το χωριό, καπνός. Έτρεξε η μάνα μου να προλάβει τι συμβαίνει, πήγε στο σπίτι, είχε γκρεμίσει. Βρήκεται. Δεν γλιτώσαμε ούτε βελόνα, δεν γλιτώσαμε. Μου το κάψαν. Ναι. Κάψαν για το χωριό, φύγανε. Και μετά, μετά την καταστροφή του χωριού, και τώρα προσπαθώ να φτάσω, πώς λέγεται εδώ, Αχλαδινή. Ναι. Αχλαδινή λεγόταν το χωριό. Το χωριό, ναι. Ναι. Εδώ έμεινε συνοικία Αχλαδινής, έμεινε πια Αχλαδινή. Όσοι φύγαν από εκεί ήρθαν εδώ πέρα. Εδώ. Ναι. Πήγανε, εμείς έκαναμε 4 χρόνια στην Αμυγδαλαιώνα. Η δικιά μας, η μάνα μου, μία άλλη Κασχησιάδο, μία άλλη Μελίδου και μία άλλη Νικηφορίδου. 4 οικογένειες ήμασταν εκεί. Μετά πώς τα βγάζατε πέρα? Πώς τα βγάζαμε? Σου πω. Εκεί μας βάλαν στα βουλγάρικα σπίτια. Εδώ, στον δρόμο απάνω δεξιά, εκεί μέναμε. Ναι. Μπαίνοντας στον Αμυγδαλαιώνα. Στον Αμυγδαλαιώνα. Ναι. Προσπαθώ να θυμηθώ τώρα, αν τα έχω δει. Απέναντι είναι το σχολείο. Δεν θα τα παρατήρησα. Και εδώ έχουμε βουλγάρικα, δεν έχουμε? Αυτά δεν έχουμε, είναι? Ναι. Εδώ πάνω στο δρόμο που είναι με τις σκεπές, τα διόρφα με τις σκεπές. Τέτοια σπίτια ήταν και εκεί. Ναι. Καθόμασταν 2 οικογένειες στο σπίτι. Ένα δωμάτιο και ένα δωμάτιο το άλλος. Τι να κάνεις εκεί? Τέλος πάντων,
4 οικογένειες μείναμε εκεί, καμιά 4-5 οικογένειες ήταν στην Καβάλα και οι υπόλοιποι όλοι ήταν στην Καρβάλη. Σας μοιράσανε στα βουλγάρικα τα σπίτια. Ναι. Εντάξει. Τουλάχιστον το σκεφτήκανε. Όπου μπορούσανε. Το σκεφτήκανε όμως, το κάνανε. Το σκεφτήκανε γιατί αυτός ο βουλευτής ο Νικολαίδης ήταν της Ένωσης Κέντρου του Γιώργου Παπανδρέου. Του παλιού του, ναι. Ναι, εκείνο. Ήταν σε εκείνο. Και αυτός ήτανε οικονομικό, ήτανε οικοδομών, ήτανε, δεν θυμάμαι. Αυτοί τον ψηφίζανε, οι δικοί μας. Τον ψηφίζανε αυτοί και αυτός τους... αλλά ήταν και αυτός από εκεί, από την Τουρκία ήρθε. Γράμματος όμως. Ναι, και αναγκαστικά ο άνθρωπος μας στήριζε. Ήξερε τι σημαίνει προσφυγιά, τι σημαίνει να έχει σπίτι. Όλα τα ήξερε ο άνθρωπος. Στην Καβάλα έμενε. Σχολέθηκε γι' αυτός. Και στο τέλος μας κάνανε αυτά τα σπίτια, τα χαμηλά, εδώ δίπλα, έχω το χαμηλό σπιτάκι. Ναι, δίπλα ακριβώς. Ναι. Μας κάνανε 50 σπίτια, μου φαίνεται τέτοια. 53 είναι ή 50, κάπου εκεί μέσα. Να όπως το απέναντι και το άλλο, τα χαμηλά. Δηλαδή μόνο σκεπή. Μα γλιτώσαμε, το ένα δωμάτιο είχε πάτωμα, το άλλο δεν είχε. Ήταν χαμηλό, πας στο χώμα. Πας στο χώμα να μαγειρέψει, να κοιμηθούμε. Μέσα σε ένα μικρό ήταν το άλλο δωμάτιο, δεν χωρούσαμε όλοι. Τα θυμάμαι όλα αυτά τα, τι να πω. Δηλαδή από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος, όταν τα θυμόμουν όλα. Θυμόμουν που γυρνούσαν τα παλικάρια, γυρνούσαν στο χωριό και όπου έβλεπαν φως, τους ειδοποιούσαν να κλείσουν το παράθυρο, να μην φαίνεται φως έξω. Φαναράκια, αλλά φαίνεται. Τα θυμάμαι αυτά. Ο άλλος ο αδερφός μου, ο δεύτερος, ήταν μια παρέα και τα γυρνούσαμε στο χωριό κάθε βράδυ. Στο χωριό όταν καθόμασταν, ήταν ο πόλεμος, ναι. Μετά, όχι πιο μπροστά, προτού να πάει στο στρατό. Καθόντουσαν και είχαν τζάκια εμείς είχαμε, καθόμασταν όσα ήμασταν 6 παιδιά, 2 γονείς 8. Το άτομα καθόμασταν στο τζάκι. Δεν πήγαινα στον πατέρα μου να καθίσω, στην αγκαλιά αυτού πήγαινα, ήμουν ο πιο μικρός, πήγαινα στην αγκαλιά του και καθόμουν. Τόσο αγαπιόμασταν εμείς οι δυο. Ναι. Όταν ήρθε από το στρατό, το άκουσα εγώ ότι έρχεται ο Ηρακλής. Βγαίνω έξω από το χωριό και τον περιμένω. Και με παίρνει στην αγκαλιά του, με φέρνει πάλι. Και ο καημένος από τον πόλεμο εκεί, από την Αλβανία, ήρθε και τον περίμενε αυτό. Ναι. Πολέμησαν εδώ για την πατρίδα και ήρθαν οι κυρίοι Βουλγαροί. Τι να πούμε, είναι τα καθεστώτα. Καμιά φορά δεν τα βάζω εγώ και με τους Βουλγάρους. Εγώ στο Δήμο έκανα αντιδήμαρχος 4 χρόνια. Και είχαν αδελφοποιηθεί με το Ζλάτοκρατ. Που είναι κοντά σε... Νομίζω αυτό είναι από την Κομοτηνή όταν περνάς αυτό, δεν είναι το Ζλάτοκρατ. Ναι. Από εκεί αυτοί έρχονταν τακτικά. Και οι δικοί μας πήγανε. 3 φορές πήγανε, εγώ δεν πήγα καμιά φορά. Αλλά δεν τα βάζω με το λαό του Βουλγάρου, αλλά με τα καθεστώτα. Τα καθεστώτα αυτά είναι.